Λοιπόν, συνεχίζουμε με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Το λέω γιατί η καιρή είναι δύσκολη και πονηρή. Το Mitsubishi's. Phishing, απάτες και ψηφιακή ασφάλεια για την επιχείρησή σου. Είναι ο κύριος Μίγκος. Ο κύριος Μιχάλης Μίγκος, αναλυτής ψηφιακών πιστηρίων, τεχνικός διευθυντής της TikTok, Cyber Security. Σωστά. Σωστά. Και έχουμε και τον άλλον τον κύριο. Ο κύριος Μεϊμαράκης θα ακολουθήσει και σήμερα απλά θέλω να σας πω ότι θα μιλήσουμε για ταινίες. Wow. Εντάξει. Θέλω να μου πείτε ποιος από εσάς αναγνωρίζει, γιατί θέλω να δούμε αν έχουμε και ζωή εκτός από τη δουλειά, εντάξει. Ποιος αναγνωρίζει αυτή την ταινία? Ποιος? Χεράκι. Χέρι. Ποιος αναγνωρίζει αυτή την ταινία? Είναι θρυλική ταινία. Ναι. Ποιος την αναγνωρίζει? Είμαστε αυτοί, έτσι. Ναι. Με το 3 θέλω να πείτε το όνομα της ταινίας. 1, 2, 3. Τέλεια. Εκπληκτική ταινία, δεν χρειάζεται να το πω. Όσοι δεν το έχουν δει, ας δούνε την ταινία αυτή. Μιλάει για 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Και σήμερα θα μιλήσουμε για 7 θανάσιμα αμαρτήματα που κάνετε στην επιχείρησή σας, τη βάζετε σε κίνδυνο καθημερινά και στην ψηφιακή σας ζωή. Και θα ξεκινήσουμε λιγάκι, καταρχήν να σας πω ποιος είμαι, ο Μιχάλης ο Μίγκος, είμαι Chief Operation Officer της TikTok Cyber Security. Σε γενικές γραμμές, να ξέρετε, η εταιρεία μας δεν απευθύνεται σε εσάς. Γιατί πολύ απλά δεν μπορείτε να πληρώσετε τις υπηρεσίες μας. Άρα σήμερα ήρθαμε εδώ για να επιμορφώσουμε για πράγματα τα οποία αν δεν γνωρίζετε θα μετανιώσετε. Εντάξει. Λοιπόν, η εταιρεία μας λοιπόν ασχολείται με κυβερνοασφάλεια και ανάκτηση δεδομένων. Είμαι σίγουρος ότι πολλά από αυτά τα πράγματα δεν τα γνωρίζετε, οπότε σήμερα θα εξηγήσουμε πόσο έχουν σχέση με τη ζωή σας αυτά τα πράγματα. Θα ξεκινήσουμε με μία ιστορία και γενικά θα το πάμε με ιστορίες για να σας μείνουν 5 πραγματάκια, τα οποία θέλουμε να τα μεταφέρετε και σε άλλο κόσμο. Αυτός ο φίλος μου εδώ είναι ο Ματ Χόναν. Ήταν ένας δημοσιογράφος που το 2012 έγραφε για το χώρο της τεχνολογίας. Δεν σας αφορά το θέμα, αλλά θα δείτε τι έπαθε ο κύριος αυτός. Κάποια μέρα λοιπόν πηγαίνει στο σπίτι του και το βράδυ κλείνει τον υπολογιστή του. Παρεπτόντως, πόσοι από εσάς έχετε Apple συσκευές, iPhone, Mac? Μάλλον πρώτα πείτε μου, πόσοι έχετε iPhone? Ωραία. Πόσοι έχετε και Mac? Κανένας, έτσι. Είναι ακριβά τα Mac. Λοιπόν, πολύ ωραία. Ο τύπος λοιπόν, επειδή ήταν σε μία άλλη κλάση, είχε και Mac υπολογιστή. Παρεπτόντως, και εγώ είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που έχει Mac υπολογιστή, όχι λόγω εισοδήματος, γιατί δεν τους αλλάζουμε τους υπολογιστές αυτούς για περίπου 10 χρόνια, να ξέρετε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ο άνθρωπος πήγε σπίτι του, έκλεισε το κινητό του, έκλεισε τον υπολογιστή του και κοιμήθηκε. Το επόμενο πρωί ανοίγει το τηλέφωνο του, το οποίο του ζητάει κωδικό ασφαλείας. Ξαφνικά. Το PIN. Πάει να βάλει το PIN του, δεν λειτουργεί το PIN. Το ξαναβάλει το PIN, τίποτα. Τι κάνουμε μετά? Πάμε να δούμε τι γίνεται. Πάμε να ανοίξει τον υπολογιστή του για να δει τι έγινε με το λογαριασμό Apple. Φανταστείτε, ο λογαριασμός Apple είναι σαν και αυτό που έχετε όλοι στα κινητά σας τηλέφωνα, σαν το λογαριασμό της Google. Το ξέρετε το λογαριασμό της Google, έτσι? Όλοι έχετε ένα Google λογαριασμό, αλλά είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να μην ξέρετε τον κωδικό σας του Google λογαριασμού. Ή να έχετε τον ίδιο εδώ και 15 χρόνια. Σας γυρίζω λοιπόν στο φίλο μας τον Ματ. Ο Ματ λοιπόν ανοίγει τον υπολογιστή του. Ανοίγει τον υπολογιστή του και βλέπει και στον υπολογιστή του δεν μπορεί να μπει μέσα. Ξαφνικά λοιπόν ζει μια κατάσταση φρίκης, γιατί ούτε το κινητό του ανοίγει, ούτε μπορεί να πάρει κάποιον τηλέφωνο και δεν ανοίγει ούτε ο υπολογιστής του. Είχε όμως, επειδή ήταν ματσό, είχε και ένα iPad. Και σου λέει δεν μπορεί, το ένα δεν παίζει, το άλλο δεν παίζει. Το iPad το έχω κλειστό εδώ και περίπου 20 μέρες, ας το ανοίξουμε γι' αυτό. Δεν παίζει ούτε το iPad. Συνειδητοποιεί λοιπόν ότι κάτι δεν πάει καλά. Φταίει το σπίτι του, φταίει το ίντερνετ του, κάτι φταίει. Βέβαια έβλεπε ότι είχε σήμα. Πηγαίνει στο γείτονα, ξανανοίγει τις συσκευές του και τίποτα. Έχει καταλάβει ότι έχει πέσει θύμα κυβερνοεπίθεσης το 2012. Ένας άνθρωπος ο οποίος εκείνη την ώρα συνειδητοποιεί, έχει χάσει όλες τις φωτογραφίες, όλη του τη δουλειά του. Και ξαφνικά τον παίρνει τηλέφωνο η τράπεζα και του λέει: γιατί μεταφέρατε 80.000 ευρώ? Στο τηλέφωνο του το άλλο που είχε, τον κάλεσε η τράπεζα. Πάει στο γραφείο του, μπαίνει από άλλον υπολογιστή και βλέπει ότι στο Twitter, το Twitter το ξέρετε? Ποιος το ξέρει το Twitter? Ή πλέον X, έτσι, Elon Musk, Power. Λοιπόν, οπότε λοιπόν, πάει λοιπόν και βλέπει ότι έχει ποστάρει ο ίδιος, έχει δημοσιεύσει
μηνύματα ρατσιστικά στον Twitter λογαριασμό του. Τότε είχε χιλιάδες followers στο Twitter. Και έχει ποστάρει μηνύματα. Λοιπόν, μία κυβερνοεπίθεση που έγινε σε αυτόν τον άνθρωπο αποτέλεσε έναυσμα για να ξεκινάμε να μιλάμε για την κυβερνοασφάλεια. Αποτέλεσε έναυσμα για να ξέρουμε πλέον ότι υπάρχει ο τεχνικός που στείνει τον υπολογιστή και κάποιος που επιβλέπει το πώς τον έστησε ο τεχνικός μας. Εδώ λοιπόν, στην επόμενη διαφάνεια, θα σας σοκάρει το πώς ακριβώς έγινε αυτή η κυβερνοεπίθεση στο Matt Honan. Δεν έγινε από hacker. Δεν έγινε από κάποιον ειδικό κυβερνοασφάλειας. Έγινε από απλές αδυναμίες συστημάτων των εταιριών που τον υποστήριζαν. Της Apple, της Amazon, του Google. Ο άνθρωπος λοιπόν που του πήρε τα στοιχεία, ακούστε να δείτε, θα σας το πω όσο πιο απλά γίνεται, έτσι. Από τον Twitter λογαριασμό του βρήκε τα στοιχεία του website, δηλαδή της ιστοσελίδας του Matt Honan. Από την ιστοσελίδα έφτασε στο email του Matt Honan. Βρήκε δηλαδή το email. Φαντάζομαι πάρα πολλοί έχουμε δημοσιεύσει αυτές τις πληροφορίες στο ίντερνετ. Αν ψάξουμε ένα φαρμακείο σήμερα, είμαστε σίγουροι ότι θα βρούμε το τηλέφωνό του και τη διεύθυνσή του κτλ. Αφού έχουν βρει τις πληροφορίες, έχουν βρει λοιπόν ότι ο Matt έχει. Αν ακολουθήσετε δηλαδή το βελάκι εκεί, θα δείτε ότι πηγαίνει από το πουλάκι στο honan.net. Από εκεί λοιπόν πήραν τις πληροφορίες ότι ο Matt Honan το email του είναι αυτό. Πήγανε λοιπόν στο Gmail λογαριασμό του, άκουσον. Πήγαν στο Gmail λογαριασμό και πατήσανε forgot password. Και από το forgot. Τα καταλαβαίνετε αυτά που λέω μέχρι στιγμής? Εντάξει. Όποιος δεν καταλαβαίνει, να μας πετάξει και μια ντομάτα για να τα λέμε πιο απλά. Λοιπόν, από το Gmail λογαριασμό του λοιπόν πάτησαν το forgot password και είδανε ότι οδηγεί στο *****, γιατί η Google δεν μας δίνει ακριβώς το forgot password ποιο email είναι, πατάει αστεράκια. papaki.me.com. Ένας άνθρωπος που ήξερε κάποια βασική πληροφορία θα καταλάβαινε λοιπόν, όπως και όσοι έχετε iPhone, ότι όποιος έχει email με papaki.me.com ή iCloud.com είναι χρήστης της Apple, σωστά? Τέλεια. Ξέρουμε λοιπόν ότι είναι χρήστης της Apple. Μπαίνουμε λοιπόν σε μια δωρεάν υπηρεσία στο ίντερνετ, στο whois.com, και από το website του Honan που το ξέραμε, βλέπουμε την διεύθυνση του σπιτιού του. Εύκολο. Εύκολο. Αυτό λοιπόν λέγεται open source intelligence, δηλαδή πληροφορία που μπορώ να τη βρω ελεύθερα στο διαδίκτυο. Έχω λοιπόν την διεύθυνση του φίλου μου του Matt Honan. Έχω το email του. Και ποιον θα καλέσω? Πάρω την Amazon. Μπαίνω λοιπόν στην Amazon και τους παίρνω τηλέφωνο. Φαντάζομαι είσαι Matt Honan, όπως αν θα ρωτήσω και εσάς, θα είστε πελάτες του Scrooge. Έτσι λοιπόν και ο Matt Honan ήτανε πελάτης του Amazon. Από εκεί αγόραζε πράγματα. Τους παίρνει τηλέφωνο και τους λέει: «Γεια σας, παιδιά, είμαι ο Matt Honan». Αν τους έλεγε να του κάνουν password reset, δεν θα του κάνανε. Δηλαδή να του μηδενίσει το password. Τι είπε ο μάγκας όμως? «Είμαι ο Matt Honan και θέλω σας παρακαλώ να προσθέσω μία νέα κάρτα στο λογαριασμό μου». Άκου τι είπαν οι άτιμοι. Ο υπάλληλος λοιπόν της Amazon λέει: «Φυσικά κύριε Honan, άμα είναι να προσθέσουμε μία κάρτα στο λογαριασμό σας. Δεν μου λέτε να σας δώσω την παλιά σας κάρτα, μου λέτε να προσθέσετε μία κάρτα. Χάρα Θεού». Τέλεια. Μπαίνουμε λοιπόν στην κάρτα και προστίθεται εδώ στο call 1 που λέει, προστίθεται η νέα κάρτα, η οποία ήταν ψεύτικη, ήταν του hacker. Το απογευματάκι ξαναπαίρνουν τηλέφωνο την Amazon και λέει: «Γεια σας, είμαι ξανά δεν είπα ξανά, είμαι ο Matt Honan». «Μάλιστα κύριε Honan, τι θα θέλατε?» «Θα ήθελα παρακαλώ να κάνω ένα μηδενισμό του κωδικού μου». «Πολύ ωραία», λέει, «θα πρέπει να σας ρωτήσουμε κάποια προσωπικά στοιχεία, όπως ας πούμε τη διεύθυνση, το email σας και τα 4 ψηφία της πιστωτικής σας κάρτας». «Φυσικά», λέει, «τα έχω όλα». Άψογα. Του κάνουνε password reset στο Amazon. Άρα τι κάνανε? Μπήκανε λοιπόν πλέον στον λογαριασμό του Amazon. Σας λέω, μπήκαν στο Scrooge. Εντάξει ρε παιδιά, γιατί στο Scrooge μπήκαν, δεν μας κλέψαν και τα λεφτά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά είναι ατάκες που ακούμε καθημερινά από πελάτες μας. Και τι έγινε? Πάμε να δούμε πόσο σοβαρά γίνονται τα πράγματα. Μετά το password reset της Amazon μπαίνουμε στην Amazon. Και τι βλέπουν εκεί? Στην Amazon λοιπόν, όταν πας στο My Account, δηλαδή στο λογαριασμό μου, μπορείς να δεις τα 4 ψηφία της κάρτας που έβαλες και της τωρινής και της προηγούμενης. Άρα λοιπόν πλέον ξέρουν και τα 4 ψηφία της κάρτας της κανονικής του Honan. Μπίνγκο. Τι θα πάμε να κάνουμε μετά? Θα πάμε να επιτεθούμε σε ένα κεντρικό λογαριασμό του Matt Honan.
Πρόσεξε, μέχρι στιγμής δεν έχω χρησιμοποιήσει κώδικα, δεν είμαι hacker. Είμαι απλά ένας παρατηρητής. Χρησιμοποιώ πληροφορία η οποία βρίσκεται έξω. Αφού λοιπόν έχουμε και τα 4 ψηφία της κάρτας, καλούμε την Apple αυτή τη φορά. Σαν να σας λέμε, καλούμε την Google. Και λέμε, γεια σας. Είμαι ο Ματ Χόναν. Θέλω, σας παρακαλώ, να κάνω ένα password reset στο Apple λογαριασμό αυτή τη φορά. Apple λογαριασμός ελέγχει κινητό τηλέφωνο, laptop, συνδέσεις σε άλλες sites. Ό,τι κάνει και ο Google λογαριασμός, που πολλοί δεν καταλαβαίνετε τι κάνει ένας Google λογαριασμός. Ό,τι κάνει και ο Microsoft λογαριασμός ή ο Hotmail λογαριασμός που έχετε συνδέσει σε πάρα πολλά sites. Μερικές φορές πατάτε sign in using Microsoft, sign in using Google. Okay. Μόλις κάνουν password reset στον Apple λογαριασμό, του ζητάει η Apple, κύριε Χόναν, πρέπει να επαληθεύσουμε τα στοιχεία σας. Μάλιστα, λέει, πείτε μου τι θέλετε. Χτυπήστε με. Τι πληροφορία θέλετε. Θέλουμε τη διεύθυνσή σας, θέλουμε το όνομά σας, θέλουμε το email σας, θέλουμε και τα 4 ψηφία της κάρτας σας. Πολύ ωραία, τα έχω όλα. Password reset. Πλέον, ο hacker έχει πρόσβαση σε όλες τις συσκευές του Χόναν. Και τι κάνει? Σβήνει τις συσκευές. Με την Google, κάποιος, αν έχει πρόσβαση, μπορεί να σας σβήσει τις συσκευές σας. Με τη Microsoft, όταν κάποιος έχει πρόσβαση, μπορεί να σας σβήσει τις συσκευές σας. Μπορεί να δει τι παραγγελίες κάνατε. Μπορεί να δει όλα σας τα email. Μπορεί να δει ποιος είστε. Να τα βάλει σε ένα εργαλείο AI που έλεγε εδώ ο κ. Παπαδημητρίου και να σας κάνει τόσο καλή ανάλυση όπως έκανε ο κ. Παπαδημητρίου στη ζωή σας, όσο είπε ο κ. Παπαδημητρίου ότι κάνει στα οικονομικά σας. Και μετά να σας εκβιάζουν. Ο Ματ Χόναν τελείωσε, γιατί μετά με αντίστοιχους τρόπους κάνανε κινήσεις στην τράπεζά του και βέβαια κάνανε password reset στο Twitter λογαριασμό του και τον εκθέσανε δημόσια. Άρα λοιπόν, θέλω να συνειδητοποιήσετε τι σημαίνει κάποιος να χακαριστεί. Δεν είναι πλέον τόσο απλό. Οπότε, προχωρώντας εδώ, θέλουμε να εξηγήσουμε τι σημαίνει κυβερνοασφάλεια. Είναι πολύ σημαντικό γιατί είμαστε σε περίεργες εποχές. Τι σημαίνει κυβερνοασφάλεια? Σημαίνει όλες τις ενέργειες που κάνουμε στα πληροφοριακά μας συστήματα και στα αρχεία μας για να διασφαλίσουμε ιδιωτικότητα, ότι δηλαδή δεν έχει κάποιος άλλος πρόσβαση, να εξασφαλίσουμε ακεραιότητα, ότι κάποιος άλλος δεν τα αλλάζει χωρίς την έγκρισή μας και να εξασφαλίσουμε και διαθεσιμότητα, ότι τα δεδομένα μας είναι εκεί, όταν τα χρειαστούμε. Τώρα, τι επιπτώσεις είχε ο Ματ σε όλα αυτά τα πράγματα για να καταλάβουμε τι σημαίνει κυβερνοασφάλεια? Χάλασε η ιδιωτικότητά του. Τα αρχεία του Ματ γίναν διαθέσιμα σε τρίτους. Κάποιος hacker έβλεπε τις προσωπικές του στιγμές με τη γυναίκα του, με τα παιδιά του. Ήξερε τα πάντα για την οικογένειά του. Άρα κάποιος είχε πρόσβαση. Χάλασε το κομμάτι της ιδιωτικότητας. Χάλασε το κομμάτι της ακεραιότητας. Παραβιάστηκε. Οι κωδικοί του Ματ δεν ήταν ακεραίοι, αλλάξανε. Τις άλλαξε κάποιος χωρίς την έγκρισή του. Κάποιος παράκαψε τις διαδικασίες. Διαθεσιμότητα. Ο Ματ Χόναν έχασε τα πάντα του. Όλη του την ψηφιακή ζωή. Και σήμερα αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Χάνουν τα πάντα, όλα τους τα αρχεία. Γιατί κάποιος τους χακάρει. Θέλω να γνωρίσετε λιγάκι τους διαρρήκτες και τους ληστές του μέλλοντος. Πάμε να δούμε. Πόσοι από εσάς έχουν ακούσει ιστορίες για χακαρισμένους λογαριασμούς στο Facebook ή στο Instagram? Το έχουμε νιώσει. Και το ολοκληρώνω. Κάποιος παίρνει πρόσβαση στο Facebook, αρχίζει και έχει πρόσβαση στις φωτογραφίες που στείλατε σε κάποιον στο Facebook και σας εκβιάζει με 3.000 ευρώ, 5.000 ευρώ να σας ξαναδώσει πίσω το λογαριασμό σας. Τρομερό. Μία απειλή είναι αυτή. Να σας χακάρουν τα social media. Σε κάποιες εταιρείες έχει γίνει με πολύ μεγάλες συνέπειες, όπως αθλητικές ομάδες. Είχαμε πάρα πολλές φορές στο εργαστήριό μας αθλητικές ομάδες που χακαρίστηκε στο σελίδα του στο Facebook, ποστάρανε δημοσιεύματα τα οποία οδηγούσανε τους οπαδούς στο να χακαριστούν και οι οπαδοί μετά. Εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο φοβόμαστε? Φοβόμαστε μήπως κάποιος αποκτήσει πρόσβαση στον τραπεζικό μας λογαριασμό. Πλέον είναι πάρα πολύ εύκολο. Ένα λάθος κλικ. Θα μιλήσει και ο Μάνος ο Μημαράκης μετά γι' αυτό. Δυστυχώς, κύριοι, η ζωή μας έχει γίνει ψηφιακή. Οι λίρες που είχαμε στον μπαούλο και τα μετρητά που είχαμε, κάποια από μας είναι προνομιούχοι και έχουν κάποια μετρητά στο σπίτι, κάποιοι άλλοι δεν έχουν, όλα γίνανε ψηφιακά. Οι διαρρήκτες, όπως εσείς εξελίσσετε με το AI, έτσι εξελίσσονται και οι διαρρήκτες. Και βλέπουμε τώρα Ρωμά να εκπαιδεύονται στο πώς θα χακάρουν μικρές επιχειρήσεις.
Ρωμά. Άνθρωποι που δεν είχαν καμία σχέση με την τεχνολογία. Εκπαιδεύουν συμμορίες τους νέους διαρρήκτες του μέλλοντος. Εσείς τι κάνετε? Πρέπει να τα μαθαίνετε αυτά τα πράγματα. Επομένως, φοβόμαστε μην χακαριστούν οι τραπεζικοί μας λογαριασμοί. Σε πάρα πολλούς ανθρώπους λέω, κλείστε τα χρήματά σας, ό,τι περίσσευμα έχετε, κλείστε τα σε μια προθεσμιακή κατάθεση. Έστω και αν δεν έχετε κέρδος. Για να μην είναι για κάποιον εύκολο να τα πάρει και να τα μεταφέρει. Κλείστε τα. Είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Είναι ένα λάθος κλικ. Έχουμε πάρα πολλούς πελάτες που είναι θύματα επενδυτικών απατών, θύματα που τους πήρανε επιχειρηματίες που χάσανε 150.000 από την τράπεζα, 100.000 και θα μου πεις πώς γίνεται, η τράπεζα το αφήνει αυτό το πράγμα? Όλα γίνονται με την έγκρισή σου. Και σου λέει η τράπεζα, εσύ έδωσες αυτόν τον κωδικό, εσύ έκανες αυτόν τον κωδικό. Επιθέσεις σε παιδιά, δυσφημίσεις. Επιτίθονται σε λογαριασμούς social media και σε μηνύματα παιδιών και τους κάνουν bullying. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, ιδίως στην επαρχία και ιδίως στα νησιά, που έχουν πέσει θύματα, αυτό που λέμε romance scam. Ερωτεύτηκαν ένα φάντασμα, όσο και σας φαίνεται περίεργο, έχουν περάσει 6 μήνες μαζί του και αρχίζουν και τους στέλνουν χρήματα. Και πάνε στην τράπεζα και λένε: θέλω να στείλω στο φίλο μου τον πιλότο από την Ρουμανία να φύγει και από την Ουκρανία, να φύγει από τον πόλεμο, γιατί έχω ερωτευτεί μαζί του και ξέρεις, έρχεται στην Ελλάδα τώρα. Και φεύγουν ποσά. Είχα το διευθυντή της τράπεζας που μου έλεγε: τους καταλαβαίνουμε αυτούς τους ανθρώπους. Τους καταλαβαίνουμε, τους λέμε: stop, μάλλον είναι απάτη. Και ο τύπος λέει: δικά μου τα λεφτά, θα κάνω ό,τι θέλω. Ή η τύπισσα. Δεν καταλαβαίνει, είναι κοιμισμένη. Όταν λέω κοιμισμένη, εννοώ είναι μαγεμένη. Γιατί είναι μια σχέση 6 μηνών. Θα τη χαλάσει εσύ, διευθυντή τράπεζας, επειδή τώρα του λες να μην τη στείλει τις 40.000 στον πιλότο? Όχι. Τα παιδιά μας, προσοχή όμως. Μεγάλη προσοχή. Παράνομα λογισμικά. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί, είτε στο σπίτι σας είτε στην επιχείρησή σας, χρησιμοποιείτε παράνομα λογισμικά. Ακούστε όμως τι γίνεται. Όταν εσείς, και πολλές φορές χωρίς την έγκρισή σας, ο τεχνικός σας πάει και βάζει ένα σπασμένο λογισμικό και δεν σε έχει χρεώσει για τα Windows, για το Office, μέσα μπαίνει και ένα φάρμακο που δεν το ξέρεις. Δεν ξέρεις τι εκτελεί αυτός για να σπάσει το λογισμικό. Εκτελεί ένα πρόγραμμα, το σπαστήριο όπως λέμε, που σε ρωτάει να σου πω λίγο κάτι, θα πληρώσεις τώρα 200 ευρώ για τα Windows ή να το σπάσουμε? Πόσο κοστίζει το ένα, πόσο κοστίζει το άλλο? 200 ευρώ το ένα, το άλλο με ένα δεκαρικάκι μου θα πάρουμε ένα CD να το φτιάξουμε. Το δεκαρικάκι λοιπόν το σπασμένο δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μπορεί να σας κοστίσει. Πιάσανε σερβερ έναν από τους πάρα πολλούς στην Πολωνία που φιλοξενούσε 4 εκατομμύρια παγιδευμένα μηχανήματα. Τι σημαίνει παγιδευμένα μηχανήματα? Ότι κάποιος έβλεπε ό,τι κάνατε. Κάποιος είχε πρόσβαση στους κωδικούς σας όλους. Αν σας δείξω κάθε μέρα 4 με 5.000 Έλληνες εγκαθιστούν αυτό το λογισμικό το παράνομο και όλα τους τα δεδομένα, κωδικοί τραπεζών, screenshot από τον υπολογιστή, μέχρι και ομιλίες ακόμα έχει τη δυνατότητα αυτό το εργαλείο να βάλει μέσα. Πάνε σε κάποιον τρίτο. Αυτός ο τρίτος θα πάρει κατευθείαν, θα κάνει κάποια ενέργεια? Όχι, παιδιά. Θα σας παρακολουθεί για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μέχρι να καταλάβει ότι είστε ένας στόχος που έχει κάποια χρήματα. Αλλά προσέξτε, όταν αυτός είναι στην Ινδία ή όταν είναι στη Ρωσία, ακόμα και 5.000 να έχετε στο λογαριασμό σας, είναι αρκετά χρήματα για αυτόν για να επιτεθεί. Και πάμε στη μεγάλη μάστιγα, την οποία την έχουμε δει και σε φαρμακεία. Αυτό είναι ένα μήνυμα που μπορεί να ξυπνήσετε και να το έχετε στον υπολογιστή σας. Κάποια στιγμή ανοίγετε το φαρμακείο, πάτε στον υπολογιστή και λέει: όλα σας τα αρχεία είναι κρυπτογραφημένα και σας παρακαλώ στείλτε τόσα bitcoin εκεί για να ξεκλειδώσουμε τα αρχεία σας. Ποιος έχει ακούσει τέτοιες ιστορίες? Ότι ένας hacker εκβιάζει κάποιον επιχειρηματία με λίτρα για να του ξεκλειδώσει όλη του την επιχείρηση. Πολύ λίγα παραδείγματα έχετε εδώ. Σε αντίστοιχες αίθουσες, σε μικρότερες πόλεις, στη Θεσσαλονίκη που πήγαμε, στην Αλεξανδρούπολη, σηκώθηκε μισή αίθουσα. Δεν έχει σημασία το που είστε. Ο hacker δεν κοιτάει τοποθεσία. Δεν κοιτάει ποιος είσαι. Μπαίνει μέσα, καταστρέφει και μετά το σκέφτεται αν μπορείς να πληρώσεις ή όχι. Τυχαία θα πέσετε θύμα. Και αυτό συνήθως έρχεται είτε από παράνομα λογισμικά ή από ένα λάθος κλικ που κάνατε ή επειδή δεν έχετε κάποιο ειδικό λογισμικό. Ή κάποια εταιρεία να σας παρακολουθεί. Και δυστυχώς το ότι βάλαμε ένα antivirus δεν κάνει τίποτα γιατί το ελέγχετε εσείς. Άρα λοιπόν, όταν θα έρθει το κακόβουλο λογισμικό, θα σε ρωτήσει το antivirus. Πρόσεχε, είναι ένα πολύ σημαντικό αρχείο το οποίο είναι κακόβουλο. Και εσύ λες: έλα, μωρέ, το ξέρω. Επόμενο. Εκτέλεσέ το. Και δεν θα γίνει μια εκείνη την ώρα, μπορεί να γίνει μετά από μια εβδομάδα.
Άλλες καταστροφές που μπορείτε να πάρετε που δεν έχει σχέση με την κυβερνοασφάλεια. Η κυβερνοασφάλεια όμως επιβλέπει το κομμάτι του backup σας, του πώς έχετε εφεδρικά αντίγραφα. Εδώ βλέπουμε την Καρδίτσα. Η Καρδίτσα, τις μέρες που έγινε η πλημμύρα ή και σε άλλες περιοχές, Βόλος κτλ., είχαμε άπειρες υποθέσεις που μας ήρθανε, γιατί εμείς κάνουμε κυβερνοασφάλεια και ανάκτηση δεδομένων. Δηλαδή, ανακτούμε δεδομένα από χαλασμένα αποθηκευτικά μέσα, όπως σκληρός δίσκος, κινητό κτλ. Ήρθαν εκατοντάδες υποθέσεις. Σε εκατοντάδες επιχειρήσεις από την πλημμύρα πλημμύρισαν οι σκληροί δίσκοι που είχαν στο μαγαζί και χάσανε όλη τους την επιχείρηση. Ερχόντουσαν με κλάματα στο εργαστήριό μας στην Αθήνα. Και δεν είχαν plan B. Δεν υπήρχε κάποιος να τους πει ότι ναι, υπάρχει πιθανότητα να πάθεις πλημμύρα στο μαγαζί σου. Υπάρχει περίπτωση να πάθεις σεισμό. Υπάρχει περίπτωση να μπει ένας hacker μέσα να σε καταστρέψει. Είσαι έτοιμος για κάτι τέτοιο? Χάνεις μια επιχείρηση η οποία είναι 20 ετών. Όχι. Πρέπει να σκεφτούμε το plan B. Η κυβερνοασφάλεια είναι αυτό. Να σκεφτείς λίγο τι μπορεί να συμβεί και πώς θα το κλείσεις. Επομένως, 7 θανάσιμα αμαρτήματα που πρέπει να βγάλουμε σήμερα από εδώ. Θεωρούμε ότι δεν μπορούμε να είμαστε στόχος στην κυβερνοεπίθεση. Βγάλετε το μυαλό σας. Ακόμα και ένας παππούς μπορεί να είναι στόχος, ούτως ώστε να μπουν στο email του παππού για να στείλουν στον πρόεδρο της φαρμακαποθήκης και να πούνε: σε παρακαλώ, παιδί μου, μπορείς να ανοίξεις τις εξετάσεις μου. Μπήκαν στο email του παππού και στείλαν στο παιδί. Το παιδί ήταν πρόεδρος σε μια επιχείρηση. Τεράστια. Τέλεια ελληνικά λόγω AI. Σε παρακαλώ, παιδί μου, μπορείς να ανοίξεις τις εξετάσεις μου. Θα το ανοίγατε ή θα το ανοίγατε? Θα το ανοίγαμε. Το PDF λοιπόν ήταν μολυσμένο και την πάτησε ολόκληρος ο οργανισμός. Γιατί το άνοιξε ο άνθρωπος αυτός μέσα στην επιχείρηση. Άρα λοιπόν, θεωρούμε ότι δεν θα είμαστε στόχος γιατί είμαστε μικροί, είμαστε ένα μικρό φαρμακείο, είμαστε το ένα, είμαστε άλλο. Όχι, μπορεί να είσαι και εσύ στόχος. Πρέπει να προετοιμαστείς. Δεν κάνουμε backup τα κρίσιμα μας δεδομένα. Ξέρετε τι έχω ακούσει στα περισσότερα φαρμακεία? Κάνετε backup, ναι. Πού τα κάνετε backup? Εκεί. Πού? Έχω ένα σκληρό δίσκο που είναι το κεντρικό μου σύστημα και στο ίδιο μηχάνημα έχω ένα άλλο που από κάτω γράφουμε τα δεδομένα μας. Ή έχω ακούσει το οποίο αυτό είναι τραγικό και θα εξηγήσουμε στο διάλειμμα ή θα μας βρείτε να σας πω γιατί είναι τραγικό αυτό. Ή ότι απλά τα έχω σε ένα εξωτερικό δίσκο. Σε μεγάλη βιομηχανία της Δυτικής Μακεδονίας είχαν 7 δίσκους. Εταιρεία 200 ατόμων. 7 δίσκους. Ο hacker μπήκε μέσα και κάθε φορά που κάνανε backup σε κάθε δίσκο, ο hacker τα έσβηνε και επιτέθηκε μετά από 7 μέρες. Δεν θέλω να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες, άρα το backup τα κάνω σε ένα εξωτερικό δίσκο δεν μας κάνει πλέον στην εποχή μας. Κάποτε έκανε. Ακόμα οι τεχνικοί μας έτσι το στείνουνε όμως. Ένα backup σε ένα εξωτερικό δίσκο είσαι OK. Δεν είσαι OK. Ή το δοκίμασες καταρχήν αυτό το πράγμα αν παίζει ποτέ? Ξέρετε πόσες φορές έχουμε μπει. Το backup μας είναι σε εκείνη την τουλάπα. Μπορείτε λίγο να τα ανοίξετε. Το φέρνουμε, ανοίγουμε. Τόσα χρόνια παίρναμε λάθος δεδομένα. Δεν παίζει αυτό το πράγμα. Προσοχή. Χρησιμοποιούμε τους ίδιους κωδικούς σε πολλές υπηρεσίες. Άρα, αν χακάρω ένα κωδικό, σου μπήκα παντού. Κακό. Σταματάμε. Φτιάχνουμε ένα αλγόριθμο στο μυαλό μας και δεν χρησιμοποιούμε τους ίδιους κωδικούς ή χρησιμοποιούμε password manager. Δεν έχουμε ενεργοποιημένο το multi-factor authentication. Προσέξτε. Είναι σίγουρο ότι αν θα έρθετε στο διάλειμμα και σας ψάξω, είναι σίγουρο ότι οι κωδικοί σας μάλλον έχουν διαρρεύσει. Είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Είναι τόσο τραγικά. Άρα, Μιχάλη, θα μου πείτε, τι μας σώζει? Μας σώζει, πέρα από το username και το password που έχω για μια υπηρεσία όπως το Facebook, όπως το Google, κρίσιμα πράγματα, να μου ζητάει πάντα και ένα μήνυμα να έρχεται στο κινητό μου. Να βάζω εγώ ένα κωδικό ο οποίος αλλάζει συνέχεια. Θυμάστε με τις τράπεζες που μας δίνουν ένα μηχανηματάκι? Άρα, ο hacker, αν πάρει το username και το password μου, πρέπει να έχει κι άλλο ένα στοιχείο για να μπει μέσα στο λογαριασμό μου. Προσοχή, αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε, είναι μεγάλο κεφάλαιο. Δεν μας κάνει το username και το password μόνο. Χρήση παράνομου λογισμικού, σας είπα τα αποτελέσματα. Δεν ενημερώνουμε τα λογισμικά μας. Τραγικό. Έχω και κάποιος Windows XP, ακόμα στο τραγικό. Αν μας καλέσετε, που οι υπηρεσίες μας, όπως σας είπα, κοστίζουν, δεν είναι για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αν μας καλέσετε ένας δικός μας φιλικός hacker, θα μπει μέσα στην επιχείρησή σας πολύ εύκολα και θα σας πάρει τα πάντα. Άρα, ακολουθούμε την τεχνολογία. Δεν φοβόμαστε να επενδύσουμε. Το κόστος είναι πολύ μεγάλο. Δεν εκπαιδευόμαστε τακτικά. Δεν κάνουμε σεμινάρια σαν και αυτό που κάνουμε τώρα. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ περίμενα, ας πούμε, για παράδειγμα, σε αυτή την ομιλία να έχουμε περισσότερο κόσμο. Αν δεν έχουμε αρκετό κόσμο, πείτε στους ανθρώπους να το δουν όλο αυτό το πράγμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όχι μόνο τα φαρμακεία. Σε όλους τους φίλους σας. Είναι στο YouTube. Δείτε το.
Λοιπόν, όπως είπαμε, ο κόσμος ο φυσικός πήγε στην ψηφιακή ζωή. Άρα η περιουσία μας έφυγε από το φυσικό κόσμο, δεν έχουμε λίρες, έχουμε πλέον τραπεζικούς λογαριασμούς. Έχουμε επενδύσει, έχουμε κρυπτονομίσματα. Ποιος έχει κρυπτονομίσματα, ποιος ασχολείται ή έστω και λίγο, κάτι. Λίγοι. Εντάξει. Σε άλλες περιοχές, δυστυχώς ο κόσμος βλέπει μια ελπίδα στα κρυπτονομίσματα, οπότε έχει πάρα πολλοί κόσμος ασχολείται. Λοιπόν, μην μπερδεύετε τον τεχνικό σας με την κυβερνοασφάλεια. Δυστυχώς, ακόμα και οι τεχνικοί μας, επειδή δεν εξελίχθηκαν με την τεχνολογία, δεν ξέρουν τα προβλήματα όλα αυτά που περιγράφω σήμερα. Ξέρετε ότι στην επαρχία κυρίως οι τεχνικοί, όταν μας καλούνε, έχουν γονατίσει και αυτοί. Οι πελάτες τους έχουν γονατίσει. Δεν ξέρουν αυτά που τους λέμε. Δεν ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, ποια είναι τα επόμενα βήματα. Τους πληρώνετε όσο. Δεν είναι υποχρεωμένοι να ξέρουν την κυβερνοασφάλεια. Ξέρουν μόνο να στήσουν τα συστήματα. Άρα, οι τεχνικοί μας. Η εταιρεία μηχανογράφησης στείνει τα πληροφορικά συστήματα ώστε να κάνετε την εργασία σας και μια εταιρεία κυβερνοασφάλειας που είναι νέο επάγγελμα τα τελευταία χρόνια έρχεται να δει ότι είναι στημένα σωστά και λαμβάνει υπόψη της όλα αυτά που είπαμε σήμερα και ακόμα περισσότερα. Άρα ελέγχει τη δουλειά του τεχνικού. Εσείς αυτή τη στιγμή δεν είστε τεχνικοί για να κρίνετε να κάνει καλή δουλειά το τεχνικό σας. Άρα λοιπόν θέλετε κάποιον σύμβουλο σε αυτό το κομμάτι. Και όπως είπαμε, αυτές οι υπηρεσίες που θα συζητήσουμε τώρα. Είναι κάποιες υπηρεσίες που μπορεί να τις χρειαστείτε. Καλό να τις ξέρετε. Δηλαδή, σήμερα απλά μας γνωρίσατε. Σε επίπεδο όμως συνεταιρισμού, μπορούμε να συζητήσουμε κάποια πράγματα. Σε επίπεδο μεμονωμένο δεν μπορείτε να πληρώσετε τις υπηρεσίες μας. Αλλά σε επίπεδο συνεταιρισμού, ίσως να ακούσετε περισσότερα πράγματα από εμάς. Ανάκτηση δεδομένων. Αν λοιπόν κάποτε πάθει κάτι, ένα σκληρός δίσκος, ένα κινητό τηλέφωνο κτλ., δεν τελειώνουμε. Αν σας πει ο τεχνικός σας, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, επειδή χάλασε ο σκληρός δίσκος και τον πάτε για εγγύηση. Και σας πούνε, ναι, αλλά η εγγύηση ισχύει, αλλά δεν δίνουμε πίσω τα δεδομένα, σας δίνουμε ένα νέο δίσκο. Ναι, μα εγώ θέλω τα δεδομένα μου. Δεν είναι μέσα στην εγγύηση αυτό. Άρα λοιπόν, όταν χρειάζεστε τα δεδομένα και τα δεδομένα πιο μεγάλης αξίας από το δίσκο, μπορούμε να συζητήσουμε. Επίσης, θα συζητήσουμε αν ακούσετε κάποιον άνθρωπο να έχει μια κυβερνοεπίθεση οποιασδήποτε μορφής. Έχουμε 2 εταιρείες που εξειδικευούνται. Φαρμακεία τα οποία πότε είχαμε online καταστήματα, online φαρμακοποιούς. Ακόμα και το να έχεις online ένα φαρμακείο, ακόμα και να έχεις μια σελίδα παραγγελιοληψίας, μιλάω για τους συνεταιρισμούς κτλ., θέλει να ελέγξουμε την ασφάλειά της. Αλλιώς, κάποιος μπαίνει μέσα στην ιστοσελίδα και μπορεί να πάρει τα πάντα. Προσωπικά δεδομένα. Μας κυνηγάει η αρχή προστασία προσωπικών δεδομένων γι' αυτό. Επίσης, αδιάβλητο backup από κυβερνοεπιθέσεις. Πρέπει σιγά-σιγά. Σε αυτό πρέπει να βάλουμε το χέρι στην τσέπη. Δεν μας κάνει το τα έχω σε εξωτερικό δίσκο. Ο hacker φτάνει μέχρι και εκεί, την ώρα που θα τον συνδέσεις. Πρώτα ο hacker πλέον καταστρέφει το backup και αφού είναι σίγουρος, τότε επιτίθεται στην επιχείρηση. Εκπαίδευση, αυτό που κάνουμε σήμερα, είναι μια μίνι διαδικασία ενός σεμιναρίου κυβερνοασφάλειας για τον καθημερινό κόσμο. Είναι πράγματα που δεν τα είχατε σκεφτεί ενδεχομένως. Αυτά όμως πρέπει να τα ξέρουμε. Εκεί πάλι με τον συνεταιρισμό μπορούμε να κάνουμε κάποια εκπαίδευση, η οποία είναι συνήθως 2 ή 3 ώρες, να μιλήσουμε για συγκεκριμένες μεθόδους, δωρεάν και επιπληρωμή. Αλλά πρέπει να ξέρετε. Επομένως, για να μην φτάσουμε όσοι έχετε δει το Seven σε μια δύσκολη στιγμή σαν και αυτή που είναι ο Brad Pitt, έτσι, πάρα πολύ σημαντικό, δεν θέλουμε να φτάσουμε σε αυτή τη στιγμή, δεν θα σας πω βέβαια και το τέλος όσοι δεν το έχετε δει, πριν ζήσετε τις επιπτώσεις από τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα, καλέστε μας. Πριν. Φυσικά, σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να βοηθήσουμε και στο μετά. Θα δώσω το λόγο στον Μάνο το Μεϊμαράκη. Μάνο, θες? Άμα θες. Έλα να μας πεις και εσύ 2 πράγματα. Πιο πρακτικά λίγο πραγματάκια. Έλα, Μάνο μου. Καλησπέρα και από μένα. Είστε όλοι καλά? Από αυτό το μικρόφωνο είναι αυτό. Είστε όλοι καλά? Όχι τώρα, Άμα αφήναμε τον Μιχάλη, δεν αντέχουμε το ξύλο, να ξέρετε. Χαίρομαι που βλέπω κι άλλους. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε. Είπα στα παιδιά στη ρεσεψιόν το εξής. Όποιος δεν μπει μέχρι τώρα που θα αρχίσουμε μέσα, θα χακαριστεί. Δώστε μου 2 δευτερόλεπτα να ανοίξω κάτι. Μπορείς? Ωραία. Κρατήστε το για μετά, Πρόεδρε. Κρατήστε το για μετά, να τελειώσουμε. Για ένα περιστατικό ξεκίνησε το Καλαμάτα, το γνωρίζουν. Ωραία. Πάντως νομίζω δεν έχει και κανείς Μάνο.
Ήρθαν άλλοι 5. Κάναμε ένα πείραμα το μεσημέρι. Γιατί ανακαλύψαμε ότι πάρα πολλοί κόσμος μπαίνει σε όποιο ελεύθερο δίκτυο βρίσκει. Το κάναμε. Κινδύνευσα να απολυθώ που το εισηγήθηκα. Του λέω, Μιχάλη, θα το κάνω. Μου λέει, σε παρακαλώ πάρα πολύ, εδώ εκπροσωπούμε την εταιρεία. Μιχάλη, θα το κάνω. Αν ανοίξετε τώρα τα κινητά σας και δείτε στα δίκτυα Wi-Fi, θα βρείτε ένα δίκτυο free, χωρίς κωδικό, που λέει Ήπειρος Παλάς. Μπαίνετε μέσα χωρίς κωδικό. Πριν από λίγη ώρα υπήρχε ένα δεύτερο Ήπειρος Παλάς. Ήπειρος Παλάς επίσης. Στον πρώτο μισάωρο μπήκαν 15 από εσάς. Δεν ρώτησε κανείς τη ρεσεψιόν. Ποιο από τα δύο είναι? Όπως μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τους hackers, γιατί ξέρουμε τα εργαλεία τους, μπορούμε και εμείς να χακάρουμε. Ηθικά πάντα. Δεν πήραμε δεδομένα σας, δεν κάναμε τίποτα. Αλλά λέμε, κοίτα να δεις, πόσο μη ενημερωμένοι και καθόλου υποψιασμένοι είναι πολύ σοβαροί επαγγελματίες, όπως όλοι εσείς. Πριν κατεβώ, κάλεσε ένα φίλο, δεν θα πω όμως ποια εταιρεία εκπροσωπεί, με γνώρισε και μου λέει, θέλω να σου πω κάτι που έγινε προχθές στην εταιρεία. Τους έστειλαν ένα zip αρχείο από ένα προμηθευτή. Το άνοιξε κάποιος από τους συνεργάτες από βιασύνη. Δεν είναι μόνο αυτός που ξεγελιέται και πατάει κάτι, αυτός που βιάζεται, γιατί εκτελεί παραγγελίες, μιλάει σε τηλέφωνο και 1000 άλλα. Άρχισε να ξεδιπλώνει, να ανοίγει ένα zip αρχείο, το οποίο μέσα έκρυβε αυτό που σας είπε ο κύριος Μίκος πριν. Ransom. Κλειδώνουν τα πάντα. Ευτυχώς πάτησε close να κλείσει και τραβήξαν το καλώδιο σύνδεσης από τον υπολογιστή και φωνάξαν τον IT. Ο IT, επειδή είναι κοντά στο δικό μας το αντικείμενο στο security, πήρε το αρχείο σε απομονωμένο περιβάλλον, το φόρτωσε στο cloud, σε μια μηχανή αναζήτησης κακόβουλων λογισμικών και ανακάλυψε ότι είναι κρύπτο. Δεν ρώτησα, συγγνώμη, πόσους υπολογιστές πίσω από αυτό το δίκτυο. Anyway, ο κίνδυνος είναι εδώ. Θέλω να ρωτήσω όμως κάτι άλλο πριν προχωρήσω. Τι ώρα κοιμάστε συνήθως το βράδυ? Δεν είναι αδιάκριτη. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι, Μιχάλη. Δεν είπα αν κοιμάστε με παρέα, είπα τι ώρα κοιμάστε. 11, 12, εκεί. Αγαπητοί φίλοι, οι hackers δεν κοιμούνται ποτέ. Μην γελάτε. Γελάστε. Περιμένουν να πάτε για ύπνο για να χτυπήσουν. Ένας hacker που μπορεί να αναπτύξει μέσα στις συσκευές σε λογισμικό, σαν αυτό που περιγράψε ο Μιχάλης, InfoStealer ή Ransom, κατά μέσο όρο, όπως έχει μετρηθεί παγκοσμίως, μπορεί να βρίσκεται μέσα στην υποδομή σας από 9 έως 12 μήνες χωρίς να τους πάρει μυρωδιά κανένα λογισμικό. Δεν είναι ψέμα. Αλλά επειδή το βαρύναμε λίγο, θέλω σας παρακαλώ πάρα πολύ να σας κάνουμε ένα δώρο. Σηκώστε όλοι τα κινητάκια σας, σκανάρετε αυτό το QR και είστε μέσα, όχι σε κλήρωση τώρα και τέτοια, έχετε ένα πολύτιμο δώρο από την Tic Tac Cyber Security. Άφοβα. For free. Όλοι. Πρόεδρε, και εσείς. Και εσείς. Και... Ελεύθερα, φοβάστε. Δεν... Τι λέει? Σηκωθείτε παρακαλώ. Έχετε όλοι αυτό το μήνυμα. Συγχαρητήρια. Χακαριστήκατε. Έβγε. Τι δείχνει τώρα? Αυτό είναι ένα ζωντανό κοινωνικό πείραμα. Ήταν ένα ζωντανό κοινωνικό πείραμα για να σας αποδείξουμε τώρα μπροστά σας ότι αυτός που θα έρθει να επιχειρήσει να μπει στα email σας, στα αρχεία σας, στις βάσεις δεδομένων σας, θα έρθει με το σακάκι του, με την ταυτότητά του, ως κάποιος που σέβεστε όλοι, ή θα είναι ένα spoof email από την εταιρεία με την οποία συνεργάζεστε ή από τον πρόεδρο κτλ. Δεν αλλάζει κάτι. Απλά εγώ έγινα λίγο πιο πιστικός γιατί είμαστε ζωντανά. Κυρίως δεν σκανάρουμε QR codes. Επειδή όλοι ήρθατε σήμερα εδώ για να κλείσετε συμφωνίες, να δείτε προϊόντα κτλ., εύχομαι όλοι να τα έχετε πάει καλά και να έχετε βάλει στα καταστήματά σας και στις επιχειρήσεις σας καινούργια προϊόντα που είδατε, που σημαίνει ότι κλείσανε συμφωνίες, δώσατε τα χέρια και στο τέλος μπορείτε να βγάλετε και μια selfie με τους δύο συνεργάτες. Δείτε όμως πόσο εύκολα και ακαριέα γρήγορα μπορεί από στιγμές χαράς να βρεθείτε σε φάση απελπισίας.
Πολλοί πιστεύουν ότι το να με χακάρει εμένα κάποιος δεν είναι τίποτα, δεν θα μου συμβεί, θα αργήσει να γίνει. Όλα είναι ένα κλικ. Τόσο μακριά. Ένα κλικ είναι αρκετό. Κρατήστε αυτό το νούμερο σας, παρακαλώ πάρα πολύ, όλοι, και πείτε το σε όλους με τους οποίους συνεργάζεστε. Εάν χακαριστεί οποιοδήποτε από εσάς, και αυτό είναι παγκόσμια στατιστική, και το μάθει ο κύκλος των πελατών σας, χάνετε το 47% των πελατών σας, των εισοδημάτων σας. Αμέσως. Παύουν να σας εμπιστεύονται. Ειδικά εσείς του κλάδου του φαρμάκου που έχετε, καλώς ήρθατε μόλις που προλάβατε και δεν σας χακάραμε. Οι πελάτες σας ξέρουν ότι έχετε δεδομένα τους, ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα τους. Από το φαρμακείο της γειτονιάς μέχρι μια αλυσίδα φαρμακείων, μέχρι μια μεγάλη εταιρεία που παράγει φάρμακο, εάν μαθευτεί, οι εταιρείες που παράγουν θα χάσουν φαρμακεία. Αν μαθευτεί ότι χακαρίστηκε φαρμακείο, θα χάσετε όλη την γειτονιά και η γειτονιά μιλάει πολύ. Συνεπώς, ενδεχομένως να βρεθείτε και στη φάση που θα χρειαστεί να το κλείσετε. Ο Μιχάλης μίλησε για τα πάρα πολύ προφανή και έχει τον λόγο του. Εγώ θα σας πω για αυτά που δεν είναι προφανή. Οι περισσότεροι έχετε Εθνική Τράπεζα, σωστά. Άλλη μια παράκληση εκ μέρους της TikTok Cyber Security. Εντάξει, τώρα τα spoof, τα SMS που έρχονται και κάνουν μπαμ ότι είναι πλαστά, τα αναγνωρίζουμε όλοι, γελάμε. Okay. Αυτό που βλέπετε εδώ, αν δεν βλέπετε καλά πίσω, ελάτε μπροστά, αξίζει τον κόπο, αν και θα φροντίσουμε να στείλουμε την παρουσίαση, Μιχάλη, αν θέλεις. Αν θέλουν, Λοιπόν, αυτό είναι ένα νήμα μηνυμάτων της Εθνικής Τράπεζας. Στο πρώτο μέρος είναι μια ενημέρωση της τράπεζας που θα αναβαθμίζει τα τερματικά της. Στο δεύτερο μέρος, στο κάτω, είναι ένα one-time password που έστειλε η τράπεζα σε πελάτη της. Είναι αυθεντικό νήμα μηνυμάτων της τράπεζας. Στο μέσο, εκεί που δείχνει το βέλος, είναι το phishing. Το οποίο λέει, έχετε λάβει νέο μήνυμα, ενημερώστε τα στοιχεία σας. Και έχει ένα link, s.id, ξαναλέω αν δεν το καταλάβατε, είναι phishing ψάρεμα μέσα στα κανονικά μηνύματα της τράπεζας. Πώς γίνεται αυτό? Ο αποστολέας του μηνύματος, αυτός που το έστειλε ο hacker, ακριβώς, ξέρει ότι η Τράπεζα Εθνικής Τράπεζας, η τράπεζα στέλνει μηνύματα ως NBG επάνω αποστολέας και πάει στην πλατφόρμα που τα στέλνει και γράφει NBG και το μήνυμα περνάει στο νήμα των αυθεντικών μηνυμάτων. Έτσι λοιπόν μπορεί να βρεθεί με πλαστή τραπεζική ιστοσελίδα όπως αυτή, ό,τι σας δείχνουμε είναι πραγματικό περιστατικό, με μια διεύθυνση σαν αυτή. identity.nbg.s.hostnet. Γεια σας. Οι περισσότεροι που την πατήσανε, και εδώ υπάρχει μια στατιστική, σε ψαρεματικές σελίδες δεν είδαν ποτέ την ηλεκτρονική διεύθυνση. Τα 6 στα 10 θύματα ψαρέματος τραπεζικών λογαριασμών είναι από κινητό. Γιατί εστιάζουμε την προσοχή μας στη σελίδα και όχι στην ηλεκτρονική διεύθυνση. Δεν μας δίνει την ευκολία αυτή, δηλαδή έχουμε την ευκολία να δούμε από τον υπολογιστή πού πάει ένα link, αλλά όχι από το κινητό. Αυτό πάλι είναι ένα νήμα μηνυμάτων αυθεντικό του GovGR. Έχει ζητήσει ο πελάτης ένα έγγραφο, του στέλνει κωδικό Gov, δεύτερη φορά, τρίτη φορά, στο βάθος, στο τέλος, έρχεται το spoof. GovGR, pavlarefund.me, είναι μέσα στα μηνύματα του Gov, με τον ίδιο τρόπο. Έτσι λοιπόν, αν δεν το δεις και πατήσεις, πολλοί την έχουν πατήσει γιατί νομίζουν ότι πράγμα το Gov, θα έρθει σε μια πλαστή σελίδα Gov με αυτή τη διεύθυνση, govgr83sbs. Έχει σημασία να κοιτάμε την ηλεκτρονική διεύθυνση, πάντα. Αλλά αυτό είναι το πιο αποκαλυπτικό. Έχετε όλοι, φαντάζομαι, επικοινωνία με FK. Όλοι, φαντάζομαι όλοι, έτσι. Ωραία. Εδώ θα ήθελα να ζήσουν τα φώτα, αλλά δεν είναι δυνατόν. Σβήνουνε. Αλήθεια. Είναι... Μπράβο, ρε Γιώργο. Θέλω να τα δείτε καθαρά. Όλα. Γιατί κάπου εδώ θα μπει ο hacker. Ωραία, τέλεια. Εντάξει, Γιώργο, ευχαριστούμε. Να σε ρωτήσω κάτι, Γιώργο. Θέλω πραγματικά, επειδή τεχνικοί κάνουν όλη τη δουλειά, ένα χειροκρότημα στον Γιώργο, στον Νίκο και στην Εύα. Γιατί καλά είναι εδώ πάνω και εκεί κάτω, αλλά για αυτούς τους ανθρώπους δεν μιλάει κανείς.
Λοιπόν, αυτό το έχω και σε μεγέθυνση. Είναι ένα spoof email. Spoof τι σημαίνει? Κάποιοι έφτιαξαν μια τεχνολογία και μπορούν και αντιγράφουν emails και στέλνουν ως κάτι άλλο. Λοιπόν, ο αποστολέας είναι το confirmation@efka.gov.gr. Το efka.gov.gr είναι email domain του ΕΦΚΑ. Ωραία. Από κάτω, εντάξει, ζητά τώρα για κάποια αίτηση που έχει υποβληθεί κτλ. Υπάρχει ένα αρχείο, ένα pdf.tar. Υποτίθεται ένα PDF. Με PDF δουλεύουμε όλοι, σωστά. Γιατί υπάρχει ευκολία, δεν χαλάτε μορφοποίηση και τα σχετικά. Εάν κατεβάσεις αυτό το αρχείο νομίζοντας ότι είναι από τον ΕΦΚΑ, έχεις απλά χακάρει τη συσκευή σου με τη δική σου θέληση και ή θα σε παρακολουθεί 9-12 μήνες και θα σου πάρει ό,τι έχεις μέσα. Προσωπικούς κωδικούς από τον browser που αποθηκεύουμε όλοι σχεδόν. Κωδικούς σε Excel αρχείο που υποθηκεύεται όλοι σχεδόν, ή σε notepads. Πληροφορίες σε Excel αρχεία ή doc τα οποία είναι ξεκλείδωτα ή κλειδωμένα. PDF αρχεία, τη βάση δεδομένων. Μπορεί να σας πάρει όλο το ERP. Μπορεί να σας διαλύσει σε δευτερόλεπτα. Γιατί όλοι πιστέψαν ότι αυτό είναι από τον ΕΦΚΑ. Όμως, γιατί φταίω εγώ αν σπουφάρει κάποιος τη διεύθυνση του ΕΦΚΑ και μου διαλύσει την επιχείρηση? Φταίς κατά το ίμιση. Το υπόλοιπο είναι ευθύνη του ΕΦΚΑ που επέτρεψε οποιοδήποτε να σπουφάρει τα email του. Αυτή είναι ευθύνη στον ΕΦΚΑ. Το στείλαμε στον ΕΦΚΑ τότε, έκανε ενέργειες, δεν εμφανίστηκε ξανά. Από τη δική σας την πλευρά όμως, δεν θέλω να το πω, αλλά θα το πω γιατί δεν θέλω να σας στεναχωρήσω. Οι περισσότεροι έχετε παροχημένα λογισμικά ασφαλείας. Είτε λόγω κόστους, είτε γιατί δεν ασχολείστε, με πόσα πράγματα πια να ασχολείστε, είτε γιατί ο IT σας δεν γνωρίζει security. Υπάρχουν προγράμματα λογισμικά ασφαλείας, τα οποία μπορείτε να καταστήσετε με μικρό κόστος στις συσκευές σας και να ησυχάσετε τουλάχιστον από αυτά τουλάχιστον. Για το QR code σας το έδειξα πριν. Σας χακάραμε πολύ ευχαρίστως. Το ζήτημα είναι στο τέλος της ημέρας, από μια οθόνη σαν αυτή, που μπορούσε να έχει πάνω συντομεύσεις για τα αρχεία κτλ., να μην φτάσουμε εδώ. Αυτό που έλεγε ο Μιχάλης πριν, το ransom. Όλα τα αρχεία σας έχουν κρυπτογραφηθεί. Μπορεί να σου στείλει ένα μολυσμένο σε zip, σε PDF, σε doc, ό,τι θέλεις. Αν δεν έχεις λογισμικό προστασίας μέσα, αυτό δυστυχώς θα κάνει τη δουλειά του. Χακάραμε ένα μηχάνημα με ransom, μας πήρε μόνο 20 δευτερόλεπτα να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Θέλω να πω ότι δεν είναι εύκολα τα πράγματα εκεί έξω και θέλω τώρα να σας δείξω. Δεν έχω pointer, Γιώργο. Καθόλου. Τι έχει. Μισό λεπτάκι. Να βγεις ένας από το... Κοντρόλ θέλω. Μάνο σακαριστικές. Όχι. Ωραία, θα ανοίξω browser. Δώστε μου δευτερόλεπτο. Να πούμε κιόλας μια που έχουμε το ενδιαφέρον σας, ότι δωρεάν αντιβιωτικά είναι σαν να μην έχετε αντιβιωτικά. Θέλω να το ξεκαθαρίσουμε αυτό το πράγμα. Ακόμα και γνωστές εταιρείες, δυστυχώς φθηνές, πλέον δεν μπορούν να προστατεύσουν. Οι hackers ήδη μας προτείνουν συγκεκριμένες μάρκες λογισμικών που πρέπει να χρησιμοποιούν που δεν μπορούν να χακάρουν. Έτσι, αυτό. Πάνω πώς είσαι? Είμαι καλά, δεν χακαρίστηκα. Και αυτό είναι ένα στιγμιότυπο που τραβήξαμε πριν από μερικούς μήνες, θα το δείτε like σε λίγο. Τι συμβαίνει παγκοσμίως ανά πάσα ώρα και στιγμή. Όλο αυτό που βλέπετε είναι κυβερνοεπιθέσεις. Σε πραγματικό χρόνο. Έχω ανοίξει το threat map να το δούμε τώρα τι γίνεται. Έλα πάλι. Ωραία. Αυτό συμβαίνει τώρα. Είναι ζωντανός ο χάρτης. Αν θέλετε διεύθυνση, threatmap.checkpoint.com, πάρτε το delete όσες φορές τη μέρα θέλετε, ένας από αυτούς που απεικονίζουν τις πραγματικές κυβερνοεπιθέσεις που γίνονται σε όλο τον κόσμο. Αν περιμένουμε λίγο, αλλά μπορεί να σας κουράσει να το περιμένετε, βλέπουμε ήδη επιθέσεις από Γερμανία, Σουηδία και από την περιοχή μας προς την Πορτογαλία. Θα δοκιμάσω να κάνω μια μεγέθυνση, να το βλέπετε καθαρά, όσο μπορώ. Καθαρός ουρανός εμείς βλέπω, Και δεν έχουμε δει καθόλου, δεν έχουμε δει, ας πούμε, 5 λεπτά. Τι επιθέσεις είναι αυτές? Hacking, προσπαθούν να μπουν σε συστήματα, ransom, κλειδώνουν τα πάντα, και phishing.
Πώς το πες? Αυτός είναι ο πόλεμος. Είναι πόλεμος, πραγματικά. Άμα καθίστε 5 λεπτάκια, μπορείς να σας κουράσει. Τώρα, παιδιά, τώρα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Το αφήνω να παίζει. Θέλω να ρωτήσω κάτι όμως τώρα. Χωρίς να σηκώσετε χέρια. Χωρίς να σηκώσει χέρια κανείς. Απλά θα ρωτήσω αν έχει χακαριστεί κάποιος από εδώ. Χωρίς να σηκώσετε χέρια. Από όσο γνωρίζουμε, όχι. Μπορεί ο καθένας. Τι θα κάνω τώρα. Θα περάσω ανάμεσα και όπως έχει χακαριστεί, θα μου κλείσει το μάτι. Βρήκαμε 2. Τι θα κάνεις άμα χακαριστείς? Το Μιχάλη. Λοιπόν. Το κλείνω αυτό. Ήταν ο πόλεμος που είδαμε πριν. Αν υπήρχε ένας τρόπος εσείς να μπορείτε να γνωρίζετε κάθε μέρα με ένα απλό report πόσες επιθέσεις δέχονται τα ρούτερ σας, τα switches, τις συσκευές, τα κινητά σας, θα τραβούσετε τα μαλλιά σας. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε την επόμενη επιτυχημένη κυβερνοεπίθεση σε βάρος μας. Δεν υπάρχει τρόπος. Δεν υπάρχει 100% security. Όποιος σας το πει, κάτι πάει καλά με αυτόν. Κάνουμε όμως τα πάντα να το κάνουμε πιο δύσκολο για το hacker να μπει μέσα. Επειδή λοιπόν δεν μπορούμε να προβλέψουμε, οφείλουμε να προετοιμαστούμε. Προετοιμασία σημαίνει ασφαλίζω το backup, που έλεγε ο Μιχάλης. Βάζω ένα λογισμικό πάνω από antivirus και firewall στις συσκευές μου. Επιτέλους, η επένδυση στα λογισμικά ασφαλείας θα το δείτε σε βάθος χρόνου τι σας ωφελεί. Εκπαιδεύω το προσωπικό μου, ασφαλίζω τα email με email security, κάνω και έναν έλεγχο κενών ασφαλείας, risk assessment το λέμε στα κινέζικα, στη δική μας γλώσσα, να δω πού έχω προβλήματα, πού υποφέρει η υποδομή μου. Ξαναεκπαιδεύω το προσωπικό μου και κυρίως εκπαιδεύω τη διοίκηση. Πρόεδρε, το ξέρεις ότι πάρα πολλές διοικήσεις αρνούνται να εκπαιδευτούν σε αυτό το αντικείμενο, νομίζω ότι επειδή είναι διευθυντές, πρόεδροι, businessmen κτλ. Δεν χρειάζεται. Πρόσφατα χακαρίστηκε μεγάλη εταιρεία στην Ελλάδα από ένα αρχείο που άνοιξε ο CEO. Διέλυσε την επιχείρησή του. Να μην σας πω τι έρχεται κάθε μέρα σε μηνύματα, αλλά πρέπει να γίνει κουλτούρα πια στην επιχείρηση. Σας λέω αυτό και κλείνω. Ελάτε στον πολύ όμορφο κόσμο του cyber security, γνωρίστε μας, να σας γνωρίσουμε. Η κάθε περίπτωση για μας είναι ξεχωριστή. Ζητήματα ασφαλείας. Από εμάς δεν βγαίνουν παρά έξω. Μας εμπιστεύονται οι πελάτες γιατί ακριβώς τηρούμε το απόρριτο. Αλλά πρέπει να αρχίσετε να σκέφτεστε στο budget ότι η κυβερνοασφάλεια έχει κόστος, αλλιώς αν είναι for free δεν έχει αποτέλεσμα. Μακριά από τα free, δείτε εταιρείες cyber security, όχι μόνο εμάς, αν θέλετε. Ασφαλίστε τις υποδομές γιατί όλα αλλάζουν σε ένα δευτερόλεπτο. Και είναι κρίμα επιχειρήσεις που χτίζετε 10, 20, 30 χρόνια με πόνο, με κούραση, με αίμα, να ζείτε να διαλύονται σε μια στιγμή. Συγγνώμη που σας κάναμε λίγο το βράδυ δύσκολο, αλλά ξέρουμε ότι θα φύγετε από εδώ με ωραίες σκέψεις. Αυτά από μένα. Να πω και 2 λόγια για τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης είναι... δεν συστήθηκες. Δεν πειράζει. Θα το κάνω εγώ. Ο Μιχάλης είναι ίσως μέσα στους 5 κορυφαίους ειδικούς διαπραγματευτές με hackers, όταν κλειδώνουν συστήματα πολύ μεγάλων εταιριών. Ο Μιχάλης μπαίνει μπροστά να ρίξει τα λίτρα και να φέρει πίσω την επιχείρηση χωρίς αίμα. Δεν μπορώ να απαντήσω εγώ για αυτόν. Αλλά έχει πολύ βαθιά γνώση στο αντικείμενο. Είναι επίσης ειδικός αναλυτής ψηφιακών πιστηρίων. Όταν μπει ο hacker μέσα, τον εμπιστεύονται ιδιοκτικές αρχές, ειδικές υπηρεσίες κτλ. Όταν μπει ο hacker μέσα, ο Μιχάλης είναι ο πρώτος που θα πάει και θα βρει όλα τα ίχνη. Από πού μπήκε, πώς μπήκε, τι έκανε, πώς κλιμάκωσε, ποιανού δικαιώματα χρήστη πήρε και πώς έφτασε να καταστρέψει μια επιχείρηση. Είναι ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος. Αυτά. Και γνωρίζω αρκετούς επαγγελματίες στον χώρο της κυβερνοασφάλειας. Είμαι πολύ περήφανος που γνώρισα τον Μιχάλη και συνεργάζομαι μαζί του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα το βράδυ δεν ξέρω πώς θα κοιμηθείτε. Εγώ εφιάλτης θα βλέπουμε. Ευχαριστούμε πάντως.